Hello guys, DJ Canvas, εδώ σήμερα θα παίξουμε Minecraft. Σε αυτό εδώ πέρα το κανάλι είναι καινούργιο το κανάλι. Το πρώτο βιντεάκι, οπότε πάμε να αρχίσουμε. Θα ονομάσουμε το World Survival. Εδώ πέρα θα βάλω, γιατί έχω ξαναπαίξει αυτό το wood και δεν έχει πάει καθόλου, θα βάλω και ένα bonus chest, δεν πειράζει. Δεν θα δώσει και τρελό loot. Και έκανα βλακεία. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Έλα. Ήθελα να πάω πίσω. Δεν το έχουμε το gold, το ξέρω. Δεν πειράζει. Να τον Dan. Ρε. Μέτωπος, κρίνει το gold. Ωραία, πάμε να αρχίσουμε. Θα αργήσει ένα λεπτό να μας βάλει. Δεν πειράζει, υπομονή. Όσο περιμένουμε, κάντε ένα like και ένα subscribe στο κανάλι. Αν θέλετε να ανεβαίνω και άλλα τέτοια βιντεάκια Minecraft ή άλλα παιχνίδια, γράψτε μου κάτω στα σχόλια. Ωραία. Σχεδόν έγινε, σχεδόν μας έβαλε. Ωραία. Loading. Ωραία. Αυτά εδώ πέρα τα παίρνουμε όλα human, έχω όλα απλά. Γιατί καμιά φορά γίνεται να μην μπορούμε να φάμε. Οπότε είναι καλύτερα να έχουμε μόνο human και να μπορούμε να φάμε τα πάλια. Οπότε είναι πάρα να έχουμε πάρα πράγματα. Εδώ πέρα έχει village. Πάμε στο village. Τι είναι αυτό? Καράβι! Ωραία. Αλλά έχει και πει villagers. Ξενέρωσα. Δεν πάμε εκεί πέρα. Θα παίρνω πίσω. Ξενέρωσα. Είχα δει villagers και νόμιζα village ή κάτι, αστράξουμε villagers νόμιζα, γιατί είναι μοντάκι αυτό που κάνουμε. Ωραία. Έπεσα απευθείας σε cave. Τι είναι αυτό? Πάω. Δεν έχω επιλογή τώρα, δεν μπορώ. Ή μπορώ να βάλω, δεν πειράζει. Παίρνω βασικά tools και πάω κάτω εκεί πέρα. Έλα. Ήθελα nickname για λίγο. Δεν ξέρω αν ήταν ή η φαντασία μου ήταν ή είδα όντως nickname. Και αυτά πέρα τι είναι? Phantoms. Τρέχουμε. Rune Portal. Πολύ καλή αρχή. Ένα τσεκούρι θέλω να έχει για να σπάσω γρήγορα δέντρα. Και gold έχει ενδιαφέρον. Αυτό εδώ πέρα δεν το παίρνουμε. Αυτό εδώ πέρα δεν το παίρνουμε με τίποτα. Έχω λόγο. Ωραία, αυτό πέρα. Και ένα χω, δεν ξέρω γιατί. Έχουμε άρβορ, το καλό. Αλλά θα μαζέψω και λίγο σαν. Πάλι φέρνω, ok, περίεργο chat. Θα έχω λίγο καλό κακό να έχω να μπιντάρω με το σάντ, ωραία. Και τώρα πάμε να σπάσουμε το δέντρο, το πρώτο μας δέντρο. Και καρύδες εδώ έχουν πέσει εδώ πέρα, ωραία. Τρώγονται αυτές, μια χαρά τρώγονται. Αυτό εδώ πέρα θα το κρατήσουμε. Και άλλες δύο καρύδες, ωραία.
Πάντα σπάμε όλο το δέντρο εννοείται, ποτέ δεν αφήνουμε δέντρο στον αέρα. Είναι καλά στο Minecraft αυτός. Το πρώτο δέντρο πρέπει να το σπάμε ολόκληρο. Ωραία. Πόσα τώρα. Ένα table. Λίγα sticks. Λάθος μου. Τώρα δεν πειράζει. Έχω το jump. Μισό το κλείσω. Να το κλείσω το jump. Σπάει νεύρα. Το jump. Να το. Τώρα πολύ καλύτερα. Μισό εδώ. Ωραία. Φάει τα κουμπιά. Πάμε. Ωραία, έχουμε λίγο φαγητό. Αυτό εδώ πέρα δεν τρώγονται, οπότε ναι. Πάμε στο ραβέλ που είπα. Ωραίο αυτό. Το κρατάμε. Μ' άρεσε πολύ αυτό. Δεν ξέρω γιατί. Αλλά κάνει πολύ ωραίο ήχο. Βλέπω το nickname. Δεν το βλέπω μόνο εγώ. Iron, ωραία. Καθόμαστε να πάρουμε το Iron. Όχι, όχι. Δεν πέφτει. Έχει Iron, δεν πέφτει. Wood. Ωραία. Τι είναι αυτό, φοβάμαι, ζόμπι νομίζω είναι, γιατί βλέπω κάτι. Toxic λέει, φοβάμαι πάω. Αλήθεια φοβάμαι πάω. Δεν λέω ψέματα, αυτό θέλω. Αφήνω αυτό. Ένα stone pickaxe. Στα γρήγορα και ένα axe. Εδώ πέρα axe, εδώ pickaxe, εδώ πέρα food, αυτό πέρα κράτα το. Κάτι εκτρικό θα είναι το μόνο σίγουρο. Το αέριο του μαζεύω σε ένα κάτι θα μαζέψω λίγο πέτρα. Ένα iron. 2 iron, καλό. 3, 4 iron. 4 iron, πολύ καλά. 5. Άρα υπάρχουν και αυτά έτσι έτσι να διπλασιαστεί ένα item. Όταν πέφτει, οπότε ναι. 2 sticks, 2 sticks. Περίμενε, θα κάνω πολλά sticks. Τόσο είναι καλά νομίζω. Θα χρειαστώ εδώ πέρα. Εδώ πέρα είναι 3. Τόσα sticks θα χρειαστούν για να γίνει όλο το iron. Να φτιάξουμε και λίγο armor πρέπει. Μπορεί να ψήσουμε την καρύδα. Έχω αυτή την απορία εγώ μετά, θα μάθουμε. Να δω coconut. Το έχω σωστά. Coconut. Coconut. Οκ. Όπα, αυτό εδώ πέρα είναι από Warden. Coconut City. Οκ, ενδιαφέρον. Pickaxe. Εννοείται το πιο σημαντικό pickaxe και μετά ένα σπαθάκι κάνουμε. Για να πολεμάμε καλύτερα. Ή ένα shield. Shield είναι πιο σημαντικό για μένα. Είναι μπορούμε να κάνουμε πιο καλό defense. Ωραία, ακριβώς βγήκε ένα sticks. Το έχει υπολογίσει. Έχουμε και armor, είμαστε πολύ καλά, πάμε. Δεν φοβόμαι, όχι, αυτό δεν θα το πω. Θα μας έρθει το κάνουμε, φοβόμαστε τα πάντα καλά. Δεν έχουμε κάνει full armor. Το ωραίο ήταν και πού ήταν, Πάμε εδώ πέρα στο νεράκι, το νερό είναι ιερό.
Toxic. Με φοβάμαι το toxic. Ανεβαίνουμε εδώ πέρα. Δεν έχω το φαγητό, το ξέχασα το φαγητό. Έχω μια ιδέα. Ωραία, τρόπος. Βρήκαμε τρόπο. Έχει και πολύ ροτερφρές. Είχαμε ροτερφρές. Έχει 60 HP, λίγο. Πάμε, είναι low, πολύ low. Πώς το έκανα αυτό? Είδα κάτι που δεν μ' άρεσε, οπότε θα βάλουμε εδώ πέρα λίγο σάρκ. Πώς το έκανα αυτό? Το βρούσα. Κι άλλο ρε ζωή, τέλεια. Router flash πήραμε, θέλουμε router flash. Όπα, φεύγω, συγγνώμη, δεν το ήξερα. Καπερονομάστε εδώ, δεν με νοιάζει, δεν φεύγω. Οκ. Μέχρι να ξημερώσει πάω να ρίξω αυτό το έργο και έρχομαι. Ήρθε, ωραία, είμαστε πολύ low. Φέρουμε αυτό. Έλα, δεν μπορώ να κάνω αυτό που θέλω. Δεν μου αφήνει, θέλει να έχει ένα μπλοκ κενό, ωραία. Οπότε θα κάτσουμε εδώ πέρα η ευκαιρία μέχρι ξημερώσει, ελπίζοντας πριν πεθάνουμε από hanger. Ωραία. Άσε αυτό εδώ πέρα. Μανιτάρι. Περίμενε, χάλα μανιτάρια. Δεν έχω καλά. Ήθελα τα μανιτάρια, τα καφέ. Πίσω. Φεύγει. Πώς λέγονταν ρε. Σουπ ήταν, οπότε σουπ. Δεν βρίσκω αυτό που θέλω, δεν πειράζει. Ήταν διάσου πάμε 3 μανιτάρια. Αυτό, το κόκκινο
και ένα μπολ με 2 μαρτάρια, οπότε και θα μας έσωζε κυριολεκτικά αυτό, αλλά δεν έχουμε τα μαρτάρια. Θα κάνω αυτό μέχρι τις περάσεις. Όχι, μπαίνει και στα πλάγια. Ωραίο, ωραίο. Ωραία, έτσι όπως το έκανα πριν. Πώς το έβαλα πριν, φίλε, στα πλάγια. Να το. Food, θα γράψω λίγο food, αλλά καλό βγάλει αυτά. Food, ωραία, food, ωραία. Αυτό εδώ πέρα είναι... Αυτό δεν υπάρχει. Netherite apple, ok, ενδιαφέρον. Hunger, flawless. Βλακεία σχετικά, σου δίνει hunger και flawless, αλλά σου δίνει άλλα καλά buffs. Καλύτερα είναι αυτό δηλαδή. Που σου δίνει μόνο καλά buffs. Δεν έχεις καθόλου το netherite apple. Με λέξη, να πω αυτό. Έστω και το φύκι τώρα θα μας έσαι διαφορετικά. Πες και κρασί, οκ. Κάτι κρασί δεν μας έσωσε. Έχω μια πορεία πώς θα καταλάβω ότι ξημέρωσε. Έτσι, ωραία. Σαν γαϊδάκι κάνει. Βαρέθηκα αλήθεια. Θα προτιμούσα να βγω έξω, αλλά αν πεθάνω χάνω μια καρδιά. Και δεν θέλω αυτό να συμβεί. Και το έχω ξαναπάθει. Και πώς λέγεται... Αν πεθάσεις μια φορά στο μόνο του πεθαίνεις συνέχεια άμα είναι βράδυ. Οπότε είναι μια φορά πεθαίνεις, χάνεις γενικά. Μετά είναι πάρα δύσκολο μέσα μια καρδιά. Οπότε ναι, καλύτερα να πεθάνω. Είναι το πολύ ρισκάρω. Ας παίξω safe, είναι 10 φορές καλύτερο. Σε 3 λεπτά ξημερώνει έτσι κι αλλιώς. 2 πόσο είναι. Σε 1 λεπτό θα ξαναδούμε. Κρατάμε recipes μέχρι τότε. Ωραία, να το βάλω και... Να δούμε τι θα κάνουμε recipes. Νομίζω γιατί να φτιάξουμε spawners, περίμενε. Να δω... Όπα, τι αυτό εδώ πέρα που είδα. Dragon Head, έτσι το Dragon Head, πολύ ενδιαφέρον. Spawner, δεν γίνεται να το φτιάξει παίζει, γίνεται να φτιάξει spawner, αυτό εγώ ξέρω. Το πώς δεν ξέρω, αλλά τι γίνεται. Obsidian γίνεται, ok, περίεργα πράγματα. Το Goblin Spawn, αυτά εδώ πέρα χρειάζεται και κάτι άλλο fragment. Έχει πολλά spawn οπότε ναι. Τι άλλο recipes υπάρχει, θα το σελίδα αρχικά πρώτα. Βλακίες, blocks, κλασικά. Αυτό είναι ένα elytra, slot bag. Οκ, γίνεται να φοράμε elytra μαζί με chest plate. Πολύ καλό αυτό, πάρα πολύ καλό. Εδώ πέρα books, εδώ είναι κάτι τέτοιο. Caves, οκ, όχι καλό αυτό. Όπα, αυτό θέλει... Οκ, πολλά πράγματα θέλει πάρα πολλά. Αν πάει καλά η σειρά, κάποτε θα έχουμε και εμείς ένα τέτοιο pickaxe. Όπα, αυτό είναι πολύ ωραίο.
Α, ναι, γιατί βάλουμε και villager. Αυτό πέρα το σιλντάκι είναι πολύ ωραίο. Το θέλω αυτό. Το σιλντάκι είναι πολύ OP. Ή και αυτό είναι πιο καλό. Εμένα είναι πιο καλό αυτό. Πάμε το σιλντάκι. Και το shield δεν είναι άσχημο, τέλεια πραγματικά μπροστά. Και αυτό πέρα είναι εύκολο να φτιαχτεί. Σιγά τα μάτια, μόνο αυτό πέρα είναι δύσκολο. Οκ, ήδη. Ωραία, λογικά θα έχει ξημερώσει. Λογικά. Όχι, σε ένα λεπτό, 2 θα ξημερώσει. Ελπίζω δηλαδή. Ξημερώνει. Είδα ότι είναι ακόμα βράδυ, αλλά προς μέρα. Τώρα πάμε να δούμε πάλι. Ξημέρωσε. Ξημέρωσε. Δεν θέλουμε να δούμε κανένα bomb αυτή τη στιγμή, είμαστε πολύ low. Δεν μας παίρνει δηλαδή. Τώρα 87. Όχι. Σαν player και είναι. Ω, καρύδες. Καρύδες, ωραία. Αυτό είναι πολύ επιθετικό. Τρέχουμε, είναι επιθετικό αυτό το mob. Ο Creeper είναι πιο επιθετικός. Φέρε μου τις καρύδες μου, οι καρύδες είναι δικές μου, όχι δικές σας. Τις χρειάζομαι πιο πολύ. Θα χιλάρω. Μακριά μου. Δεν ξέρω πόσο damage κάνει, αλλά ξέρω ότι είναι κακό. Σύπρεκ, αλλά... Δείτε, τρέχα. Μισό μπλοκ. Θα χτίσω 1-2 μπλοκ μου πάνω. 1-2. 1 τρίτο δεν έχω, ωραία. Θα έχει και τους τρώω, δεν μπορώ ρε, αλήθεια. Έχω πολύ HP, τρέχω. Βαριέμαι, θα μου σπάσει το sword. Με κυνηγάνε ακόμα, το πιστεύω. Πατσαβούρι τα πράγματα. Άντε. Θα επιστρέψω για το Σύπρεκ. Δεν θα το αφήσω έτσι καθόλου. Άου. Βουλακία μου. Μούρα. White. Για φέρτε εδώ. Νόστιμο. Φέρτε μου όλα δικά μου. Μην έχει ακόμα εδώ πέρα βλακιούλες, σας πάω. Τις μισώ αυτές τις βλακίες. Πάντα με καταστρέφουν αυτά, αλήθεια. Ποτέ δεν μ' αφήνω στην ησυχία μου. Αυτό θα έπρεπε να γίνει. Πάρε πιο γρήγορα από μένα. Πάρε πολύ πιο γρήγορα από μένα.
Λάθος μου που ξαναεπέστρεψα και σχέδια για τους είπε και η ζωή μου νοιάζει πιο πολύ. Είχα κάνει ένα άγκυρο πριν. Άμα κάνω αυτό το γκρο, νόμιζα ότι θα πεθάνω. Στο νερό αυτά είναι πάρα γρήγορα. Φαίνεται. Είναι ο φλάσ στο νερό αυτά. Πάμε ένα κύκλο. Και θα σκεφτόμουν από πιο πριν θα είναι γρήγορα στο νερό ή όχι. Και είναι πολύ γρήγορα. Αυτά χωρίς το κέλφο σου, ναι. Ωραία, τρέχω. Είναι πάρα πολλά. Είναι πάρα πολλά. Τα βλέπω στο μήνυμα. Βαριέμαι να σκάβω τώρα, δεν προλαβαίνω. Βαριέμαι, το ρου το θέλω. Το ρου βαριέσαι, ξεβαριέσαι, πρέπει να κάνεις τα πάντα. Αλλά να πεθάνεις όχι. Η ζωή είναι πιο σπίτι. Αυτό loot. Τρέχω. Κάποια μέρα θα πάρω εκδίκηση γι' αυτά. Αν μου το θυμηθώ, θα προσπαθήσω να πάρω εκδίκηση. Έτσι έκανα και κάτι. Τις καρύδες τους έκλειψα. Έχει και πίλατζερ. Ωραία, θα περάσουμε. Πίλατζερ πιο επικίνδυνη. Προτιμώ αυτά 10 φορές παρά το πίλατζερ. Σπίτι κάτι μου λέει δεν μπορούμε να κάνουμε σε αυτό το part. Δεν θα προλάβουμε νομίζω. Ζει αυτό, ελπίζω. Όπα, villager βλέπω από εκεί. Villager και pillager. Shipwreck, ωραία, shipwreck. Δεν ξέρω γιατί χάρηκα τόσο, αλλά χάρηκα. Ωραία, μέχρι να σε κάψω. Δεν θα χαρώ. Έχω φτιάρει, το ξέχασα. Από εδώ θα βρίσκω το loot, λογικά. Πού είναι το... Να το. Ωραίο loot. Καλό loot είχε, πολύ καλό έχω να πω. Με βόλεψε. Ειδικά τα αεροσόμπορ και αυτά είναι περιβολικά. Με αυτά θα πιο πολύ damage. Βλέπετε το χέρι μου έχει κάτι σαν γάντια. Καλικά γάντια είναι, όχι κάτι σαν γάντια. Γάντια είναι. Ωραία. Τον έχω. Όχι, έχει laser. Τι είπα η laser. Αυτός με το τσεκόρι, καταλάβατε ποιος λέω. Λογικά. Τι είστε εκεί. Βαρέα βλέπω, όταν βλέπω κάτι. Ό,τι loot μ' αρέσει. Δεν μπορώ να κάνω μπρίτ με αυτά, ναι, πέφτω συνέχεια. Μπορώ να με έχω ρόλ δίπλα. Κάποιοι προσπάθησαν να βάγισαν. Πέντε. Oh yes. Μ' αρέσει. Άρα πήγα ξενέρωσα γιατί είχα φτιάξει.
Ω, είδα loot, είδα loot. Αυτό εδώ. Βλέπετε έχω πάρει πολύ loot. Φόρα το, αυτό επέρθηκαν ακριβώς εδώ. Νομίζω πρέπει να πατάω στο νερό. Όχι, αυτό ήταν άλλο που λέω. Πάω πιο γρήγορα νομίζω. Ή μου φαίνεται. Δεν ξέρω. Ωραία, περιμένετε. Table. Αυτό μας έλειπε. Αλήθεια. Ωραία. Πήρα το ψωμάτια. Καλά είμαστε. Καλά, τι απλά καλά. Έχουμε ολόκληρο χέρι με τέτοιο. Πώς λέγεται. Της χελώνας. Τέτοιο χέρι. Τέτοιο, κάπου. Τι αυτό. Τι είναι. Καραβάκι, οκ. Άρα έχει καλό νου, είμαστε καλά. Και για σπίτι δεν θα με χαλούσε αυτό το σπίτι μου. Καράβι, είναι why not. Μ' αρέσει η θάλασσα. Βλέπω pillager. Έχω από το καράβι. Δεν είμαι αρκετά δυνατός. Θα ξανεπιστρέψω, μπορεί. Ή σε άλλο καράβι τους. Όπα, κάτι βλέπω στρογγυλό στο μήνυμα. Α, δεν είναι στρογγυλό. Α, κάτσε, είναι ραβίν. Θαλάσσιο ραβίν. Θαλάσσιο ραβίν. Να πάω. Έχω και αυτό effect, με βολεύει. Έχει θαλάσσιο πολύ πάνω. Δεν πες τόσο από πού πάω. Μισό πάω μια καλή ανάσα. 10 σεκόντα να πάμε. Έλα, κόλλημα. Α, δεν είναι μεγάλο, να μην μικρό είναι. Α, είναι ωραία. Τελευταίο και πάμε να πάρουμε μια καλή ανάσα και ξαναβουτάμε. 4 iron μόνο με 2, οκ, καλό. Όπα, δεν έρχεται να πούμε. 10 σεκόντα, όπα, 9 λέει, 10. Πάμε, βουτάμε. Πού ήταν, εδώ. Έλα, το χάλασα. Έλα. Όχι, βλέπω πύργο, πάμε στον πύργο. Είδα ένα πύργο εκεί πέρα, να το. Όπα, κάτι είδα. Α, δεν είναι κάτι. Έτσι φαινόταν στο μήνυμα. Κάτι. Πάμε. Ωραία. Θα προσπαθήσουμε να πάμε όσο πιο ανοιχτά γίνεται να είναι το μέρος που θα η διαδρομή μας. Γιατί φοβάμαι τα κλείσει τα μέρη. Μην είμαστε πέσει κανείς από κάπου. Και εννοείται πώς θα κλείσουμε εδώ πέρα. Εκεί πέρα δεν πάμε με τίποτα. Tower power. Ωραία, δεν μας στέλνει αυτά εδώ πέρα η πλήση που θα δώσω. Έχει παγίδα αυτό. Έχει παγίδα. Ωραία, πάτε. Πρέπει να προσέχουμε. Έτσι πατάμε. Bow. Book. Όπα, ice storms, ok. So, pickaxe, gold. Ender chest. Έχουμε πάντα ender chest, να ξέρετε, έτσι ανοιχτό γιατί έχουμε αυτό εδώ πέρα το πράγμα, το ring. Που μας δίνει μόνιμα ender chest, οπότε ναι. Ας αυτό πίσω. Table πόσα έχω, ένα. Παίρνει και ένα δεύτερο. Περιμένουμε να ξημερώσει γιατί βλέπω ένα name tag. Κάτω εκεί πέρα, δεν ξέρω εδώ τι είναι. Σκελετός μέσα.
Αράχνη. Αλλά ναι, άλμον φίλε τόσο. Εντάξει εκεί πέρα. Άλλον δεν έχω για αυτό εδώ πέρα το bow. Περιμένετε να φτιαχτούμε λίγο. Όπα, αυτό εδώ πέρα γιατί πετάχτηκε, εδώ. Οκ. Οκ. Obsidian έχουμε 7. Πόσο θέλει το portal? Perfect. Οπότε τι πήρα αυτά. Αυτό φέρε το φάω αυτό. Απλά έτσι την ώρα τώρα. Night vision, οκ, καλό. Και 5 δεύτερα. Άρα μέχρι τις μέρες βρήκα τι θα κάνουμε. Πάμε. Κόουλα έχουμε. Βάλτε τα sticks. Chestplate δεν έχουμε. Οπότε ένα table. 8 είναι ακριβώς για chestplate, οπότε εδώ. Θέλουμε 2 για 3 για axe. Αλλά ενδιαφέρουμε. Ακριβώς θα βγουν, ωραία. Ωραίο αυτό το σπαθάκι, πολύ καλό. Αλλά δεν έκανε τρελό. Σιγά. Ωραία, το άξι είναι έτοιμο. Ελπίζω να φτάσουν 4. Ακριβώς γίνει νομίζω. Και δεν βγαίνει ακριβώς. Άκυρο, δεν βγαίνει ακριβώς, το περίσπισαν και 2. Οπότε, παπ. Παπ. Καινούριο. Η οδεία έκαναμε απλό σπαθί. Θα κάνουμε, όχι αυτό. Αυτό το πόσο δίνει έτσι. Θα κάνουμε αυτό. Δεν υπήρχε stone τέτοιο για να φτιάξω, οπότε ναι. Είναι πολύ καλύτερα από το απλό iron. Σου δίνει πιο καλά stats στο range και το speed. Είναι πολύ καλύτερα σχετικά. Έχει διαφορά, οπότε ναι. Και τώρα απλά θα περιμένουμε. Εκεί πέρα έχουμε αυτό. Οκ, τώρα είναι αυτό. Εκεί πέρα θα γίνει το base μας μπορεί, μισό το βάλω και ένα μάτι. Αν δεν μπορώ να το φτιάξω. Εκεί πέρα που κοιτάω δεν είναι. Είναι εκεί πέρα που είμαι. Ωραία. Δεν χωράμε να φύγουμε, οπότε είμαστε καλά. Έκανε τη πόλη κύριο το mob. Λογικά. Όχι, το βλέπω το μήνυμα από άκυρο. Είναι κάπου προς εκεί. Και το πρωί μπορεί να μην καεί γιατί helmet. Δεν το πω. Το είναι. Έχουμε συντάκι όμως, είναι καλό. Δεν το πω. Να το. Να το εκεί πέρα. Εκεί πέρα και το μέσα εκεί ακριβώς. Σε εκεί το δέντρο, να το εκεί πέρα κουνιέται. Ο μπούλος. Άντε, ξήμερωσε. Δεν έχει κομμάτια να το κάνω εγώ
last time set day. Δεν μπορώ. Δεν υπάρχει γιατί έχω κλειστά τα κόμματα τσίτσι. Να περνάνε ολό τσίτσο. Δεν κρύβεται F3-4. Slash game mode. Ναι. Ξημερώνει. Αλληλούια. Αρχίζω κατεβαίνω. Ouch. Δεν θέλω να αυτό. Θα κάτσω εδώ μέσα πολύ καλά. Κοίτα. Εκεί φωτίζει. Κάτι ακούω. Ακούω πολλές αράχνες. Φοβάμαι. Αρχίζει το ταξίδι. Όχι αυτές οι βλακές. Από εκεί πέρα το άλλο πήραμε. Είναι πιο γρήγορα αυτά στο νερό από μένα. Δεν είναι. Νομίζω πάω σαν σύγχρονος μες στο νερό. Να έχω πιο... Πάω πιο γρήγορα στο νερό. Ή μου άτομο μου φτάνει. Όχι, όχι, δεν θέλω να με τσιμπήσεις. Όχι. Μετά σου κάνω τη χάρη, φίλε. Τρέχω. Τι είναι αυτό. Τι είναι αυτό που αντικρίνουν τα μάτια μου. Μέσα δεν μπορεί να πάει κάτω από το νερό. Νομίζω. What? Μάλλον φοβάμαι. Γιατί υπάρχει και περίπτωση να πάρουν άκρο. Πώς θα τους κοιτάξω πάλι. Πού είναι αυτό το σπίτι που είδαμε. Περιμένει παιδιά. Όχι village αυτό, κάτι είναι. Αν και όταν κρατάω αυτό δεν μπορώ να έχω το shield ταυτόχρονα. Θα βάλουμε ένα σπόρνο set εδώ πέρα να έχουμε. Το village που βρίσκουμε. Όχι, ενδιαφέρον. Έλα. Τι είναι αυτό. Α, μπαίνει. Μπαίνει. Αυτό εδώ πέρα δίνουμε. Είναι βλακίες αλλά βρήκε 1.000.000 καλό. Να το πάρει... Όπα. Όχι δεν είναι αυτό που νόμιζα. Νόμιζα ότι είναι Dragon Mode. Υπάρχουν και Dragons σε αυτό το mode. Τι είναι αυτό. Με τρόμαξε το μικρό. Βάλε αυτό εδώ πέρα. Και το wood αυτό υπάρχει να κάνουμε όλο sticks. Να είναι παλιάχς του. Μικρό village. Πάρα πολύ μικρό. Ή εγώ δεν το έχω βρει όλο. Το ίδιο ακριβώς, αυτά είπα... Τι αυτό! 5 καρδιές, οκ. Το κρατάω, why not. Τα wood και αυτά πέρα sticks θα γίνουν, εννοείται. Δεν sticks έξτρα. Τώρα κάψεις τα 2 sticks. Δεν θα θέλω. Έχω... Ouch.
εγκατασταθώ στο village. Για base τώρα για προσωρινό. Το άλλο το χάσαμε γι' αυτό. Όχι, τι είναι αυτό. Το σκεφτώ. Έλα, το πάρουμε κάτι καλό. Όχι, αυτό πέρα το παίρνουμε. Θα το βάλουμε μέσα στο village. Και θα βρούμε κάπου κι άλλο ένα. Και θα κουβαλάμε πάντα ένα μαζί μας. Και θα μπορούμε να ερχόμαστε πάντα στο base μας όποτε θέλουμε. Θα το βάλω εδώ πέρα τώρα. Village. Παιδιά. Τα base το τρεις του την ώρα και έχω μόνιμο σπίτι. Έχω μόνιμο σπίτι. Πολύ χρήσιμο για να τρέχουμε αυτές τις πλακίες. Με το καταφωνή που το είπα αυτές τις βλακίες. Όχι φωνάρα, ναι. Τους βρήκα, τρέχω. Τρέχω, τι φοβάμαι αυτές τις βλακίες ακόμα. Δεν ξέρω γιατί άλλες φοβάμαι. Δεν ξέρω πόσο damage πρέπει να σκάνε. Δεν και εμείς κάνουμε τίποτα και δεν με φοβάμαι τόσο καιρό. Κάτω τώρα έχω φουλάρει πράγμα, δεν πειράζει. Καταλάβατε τι λέω. Πάω στο village να τακτοποιηθώ ώστε και να φτιάξω το σπίτι μου καλύτερα. Ouch. Θα έρθω όποτε έχει, δεν πειράζει, δεν κατάρρευση καλέ. Σιγά και κατάρρευση μέσα στη ζωή είναι. Όπα, τι είναι αυτό εκεί πέρα κάτω. Αρκούδα. Οι αρκούδες είναι κακές. Ξέρω τους κάνουν damage. Δεν είναι ότι αυτές με έχουν ξαναχτυπήσει. Ouch. Με έχει ρεγάει ακόμα ο μούλος. Θα πάω στο νερό, δεν γίνεται. Προτιμώ τις άλλες μικρές βλακίες. Αυτό με κάνουνε ανάγκρο. Έρχεται. Περπατάει έτσι μούλικα. Είναι και καφέ. Σκατή δηλαδή. Πάμε στο νερό. Ακολούθαμε πολύ καλή κουδίτσα. Μπράβο. Έχω μεγάλο ρέγγιμα στο σπαθί, γι' αυτό μ' αρέσει. Αν είσαι φιλικό, δεν σε σκοτώσω. Σε λυπάμαι, σε είσαι μικρούλης. Θα μεγαλώσεις όμως και θα με ναι, πες δεν, και εγώ ο ίδιος. Θυμάσαι. Κανείς ψήνεται, όχι. Να βρω το σπίτι, ένα ωραίο σπιτάκι. Το είπα. Βλαχιά μου που δεν σκότωσα σένα. Μεγάλη μου βλακεία που δεν σκότωσα. Το μετανιώνω 1000 φορές. Έλα εδώ τώρα. Έλα τώρα, στο νερό. Δεν κάνω σου damage. Τι κάνει όμως. Μείνε μέσα στο νερό εσύ παρακαλώ. Να πάρω τα items μου. Θα σου δείξω εγώ. Έβγαλε εγώ άνοιξε την armor, what? Έχω πάει άγκρο όλα τα πάνω, μπράβο ρε. Στην αδύναμη στιγμή μου. Στην αδύναμη στιγμή μου με βρήκατε. Ό,τι πήρα δεν με νοιάζει, τώρα τρέχω. Είναι και μικρό, πάμε στο νερό, το αγαπημένο μέρος.
Να το αρκουδάκι. Να το σκάτω. Ωραία, όσο αυτό και είναι εκεί μέσα δεν φοβάμαι. Πέσε μέσα. Πιέστηκα πάνω μου όταν πέθανα, λέω από τι πέθανα. Κάτσε στο λίγο εδώ. Θα κάνω κάτω ώστε να μην μπορεί να βγει. Λογικά δεν θα βγει από εδώ όπως το χτίζω. Βάσει λογικής πάντα. Όχι, δεν είναι σίγουρο. IRL λογικής, όχι που Minecraft. Αν πάω εδώ πέρα το κλείσω έτσι δεν θα μπορεί να βγει ποτέ. Το μυαλό μου θα είναι λίγο τώρα πιο ήσυχο λίγο. Έχει αυτό λάθος μου αυτό. Πάλι μέσα στο site, στο πτώμα μου πάω. Φέρτε και αυτό. Όχι, θα βγεις. Θα βγει αυτό. Πάω να βρω σπίτι να μείνω. Ωραία, αυτό θα είναι το σπίτι μου και θα το μεγαλώσω. Αλλά τώρα θα ρίξω έναν ύπνο. Έλα. Δεν είναι βράδυ, περιμένουμε κάτι λεπτά δεύτερα. Κάτι μας λέει 7 Curses Awaken. Α, δεν μπορούμε να κοιμηθούμε, το ξέχασα. Αν πεθάνεις δεν μπορείς να ξανακοιμηθείς. Νομίζω έτσι, αυτό νομίζω είναι. Όχι άλλος λόγος. Θα το μεγαλώσουμε λίγο. Τι λίγο. Θα πάω να γκρεμίσω κάτι άλλο. Χαίστηκα πάνω μου. Ωραία, άμα είναι θα κλείσω το βίντεο. Αυτό είναι το βίντεο για σήμερα. Αν σας άρεσε κάντε ένα like και ένα subscribe. Μέχρι την επόμενη φορά, γεια σας.